Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Τρίτη, 2 Απριλίου του 2024. Πριν περάσουμε στο πρώτο μας θέμα, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά για τον αγώνα της ΕΟΚΑ. Επειδή ακούγονται διάφορα, γράφονται διάφορα, ότι δεν ήταν, ίσως να μην έπρεπε να γίνει αυτός ο αγώνας, δεν έπρεπε να τα βάζουμε με μεγάλες δυνάμεις κτλ. Σας έχω πει ότι εγώ δεν έχω μελετήσει την υπόθεση ΕΟΚΑ. Από αυτά που έχω διαβάσει πάντως, βγαίνει το συμπέρασμα ότι η Ελλάδα έκανε αλλεπάλληλες, η Ελλάδα ως ελληνικό κράτος έκανε αλλεπάλληλες προσπάθειες να πείσει την Βρετανία να δώσει την αυτοδιάθεση στο νησί. Και προσπάθησε να το διεθνοποιήσει μέσω του ΟΗΕ, δεν τα κατάφερε, συνάντησε την αδιαλαξία της αγγλικής πλευράς και τότε ελήφθη με κάποιο τρόπο που δεν γνωρίζω, από κοινού Αθήνα και Λευκοσία πήραν την απόφαση για τον ένοπλο αγώνα. Εν πάση περιπτώσει ο ένοπλος αγώνας πέτυχε. Και εδώ θα πρέπει να πούμε ότι πραγματικά μια χούφτα αποφασισμένων Ελλήνων, οι οποίοι είχαν την αμέριστη συμπαράσταση των αμάχων του λαού, απασχολούσαν σχεδόν για 4 χρόνια, 5 χρόνια, 25.000 Άγγλους, τις πιο επίλεκτες μονάδες μετέφεραν στο νησί και δεν μπόρεσαν να εξουδετερώσουν τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ, που θα έλεγα ότι πρέπει να διδάσκεται στα σχολεία ανορθοδόξου πολέμου αγώνας της ΕΟΚΑ. Δεν μπόρεσαν λοιπόν να τον εξουδετερώσουν και έτσι κατέφυγαν, όπως είπαμε, στην Τριμερή από το Σεπτέμβριο του 1955 και λειτουργούσε ο αγώνας, ενώ ήταν πετυχημένος ο ένοπλος αγώνας, λειτουργούσε παράλληλα και πονηρά και ύπουλα οι υπονομευτικές προσπάθειες της Αθήνας να οδηγήσουν τελικά, να πείσουν. Δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να συνεχίσουν τον αγώνα όταν τους είχε αδειάσει η Αθήνα, να πείσουν λοιπόν την ΕΟΚΑ να σταματήσει τον ένοπλο αγώνα για να πάμε στη Ζυρίχ και το Λονδίνο και να αρχίσει η διαδικασία. Στην ουσία τι έγινε? Ο ένοπλος αγώνας οδήγησε στην επιτυχία ενός αποτελέσματος πολιτικού που ήταν η ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία όμως είχε στην καρδιά της, αυτή η κίνηση είχε στην καρδιά της το σπόρο της αποτυχίας, δηλαδή ένα μη λειτουργικό κράτος, μια κατάσταση που οδήγησε το Μακάριο το 1963 τα Χριστούγεννα με την άδεια, την έγκριση του ύπατου αρμοστή, πώς το λέγανε αυτόν τον Άγγλο που ήταν εκεί, με ενημέρωση των Τουρκοκυπρίων, μόνο που αυτό αποτέλεσε την αφορμή, αν θέλετε, για να ξεκινήσουν μετά τα επεισόδια, να πάμε στη δημιουργία των τουρκοκυπριακών θυλάκων, στη μεταφορά όπλων και όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, επειδή η ιστορία του Κυπριακού πονάει και προσφέρεται και για εκμετάλλευση από ορισμένους, πιστεύω ότι τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ θα πρέπει να τον διαχωρίσουμε από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή πρέπει να ξεκινάει η όποια θεώρηση και προσέγγιση μας στην έναρξη του αγώνα και στο τέλος του ένοπλου αγώνα. Να τον αποχωρήσουμε από οτιδήποτε άλλο, ακόμα και από ενέργειες στη συνέχεια ανθρώπων που συμμετείχαν στην πρώτη ΕΟΚΑ, να τα αποχωρήσουμε όλα αυτά. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ είναι ιερός, είναι, θα έλεγα, το τελευταίο πολεμικό επίτευγμα του ελληνικού έθνους, μια τεράστια επιτυχία, και θα πρέπει στην συνείδηση των Ελλήνων στην Κύπρο, στην Ελλάδα και των απανταχού Ελλήνων, οι ήρωες της ΕΟΚΑ, είτε αυτοί που έπεσαν μαχόμενοι, είτε αυτοί που καταδικάστηκαν, θα πρέπει, είτε και αυτοί που επιβίωσαν, θα πρέπει στη συνείδησή μας να είναι δαφνοστεφανωμένοι και όχι να λείψουν αυτά, να αυτοϋπονομευόμαστε οι ίδιοι μας, οι ίδιοι εμείς, να υπονομεύουμε οι ίδιοι την δικιά μας ιστορία. Κομμάτι της ένδοξης ελληνικής ιστορίας είναι η ΕΟΚΑ και εκεί θα πρέπει να παραμείνει.
Πάμε λοιπόν τώρα στο θέμα της κίνησης που έκανε η κυρία Ντόρα Πακογιάννη σε σχέση με το Κωσυφοπαίδιο. Να ξαναθυμίσουμε ότι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, επισκεπτόμενος την Αλβανία, να επαναλάβω, ο αείμνηστος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης στις 14 Ιουλίου του 1993 δήλωσε επιλέξει: η ελληνική κυβέρνηση δεν θα δεχθεί να ισχύσουν για την ελληνική μειονότητα που ζει στην Αλβανία άλλα μέτρα από εκείνα που θα ισχύσουν για τις αλβανικές κοινότητες εκτός Αλβανίας. Η κυβέρνηση της Ελλάδας απαιτεί τα ίδια δικαιώματα που ζητεί η αλβανική κυβέρνηση για τις αλβανικές κοινότητες στην τέως Ιουγκοσλαβία, για το Κωσυφοπαίδιο δηλαδή. Εκεί λοιπόν που ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος είχε επισκεφθεί και το 1991 και τη Δερβιτσάνη, εκεί που έκανε αυτήν την δήλωση, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, έρχεται τώρα η κόρη του και ο γιος του και υπονομεύουν τον ίδιο τον πατέρα τους. Κάποια μέρα αν πάνε για μνημόσυνο, δεν ξέρω αν πηγαίνουν στο μνήμα, θα σηκωθεί και με την κατσούνα θα τους κοπανίσει στο κεφάλι, όπως έκαναν οι κριτικοί παλιά, οι κριτικοί βοσκοί με τις κατσούνες. Για να δούμε τι λέει ο Κώστας Βενιζέλος από την Κύπρο, απευθυνόμενος στον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη. Υπάρχει και η Κύπρος, κύριε Μητσοτάκη. Εδώ και χρόνια επιχειρείται από νατοικούς και ευρωπαίους ισχυρούς παίκτες η επιβολή αναγνώρισης του Κωσυφοπεδίου. Η Κύπρος, η Ελλάδα, είναι μεταξύ των χωρών που δηλώνουν ότι δεν αναγνωρίζουν το Κωσυφοπέδιο γιατί αυτό θα δημιουργήσει προηγούμενο. Στη δική μας περίπτωση θα δημιουργήσει προηγούμενο με την αποσχιστική οντότητα το κατοχικό καθεστώς στην Κύπρο. Ιδιαίτερα σε μία περίοδο κατά την οποία η Άγκυρα έχει εντείνει τις προσπάθειές της για αναβάθμιση του ψευδοκράτους, ακόμα και για αναγνώρισή του. Το γιατί δεν μπορεί να ανοίξει ο δρόμος για την ένταξη του Κωσυφοπεδίου σε διεθνείς οργανισμούς, τούτο είναι ξεκάθαρο και δεν χωράει συζήτηση. Έλα όμως που αυτό μπορεί να αλλάξει, όχι από την Κύπρο, αλλά όπως φαίνεται από την Ελλάδα. Η πρώην Υπουργός Εξωτερικών κυρία Ντόρα Πακογιάννη, η συγγήτρια για την ένταξη του Κωσυφοπεδίου στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης, έχει καταθέσει την έκθεσή της. Όπως είναι γνωστό, προτείνει την ένταξη του Κωσυφοπεδίου στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Σύμφωνα με τον συνάδελφο Μιχάλη Ιγνατίου, μέχρι την 3η 5 Μαρτίου, η κυρία Πακογιάννη επέμενε σταθερά στην αρχική απέτησή της, αλλά και απέτηση της διεθνούς κοινότητας, όπως η κυβέρνηση του κρατικού μορφώματος του Κωσυφοπεδίου ικανοποιήσει 3 βασικά κριτήρια προκειμένου να διατηρεί ελπίδες ευρωπαϊκής προοπτικής. Στις 20 Μαρτίου του 2024, η κυρία Πακογιάννη κατέθεσε σε συνεδρίαση της Κοινοβουλευτικής Συνδιάσκεψης του Συμβουλίου της Ευρώπης νέα εισήγηση, όχι την παλιά που είχε τα 3 κριτήρια, 3 όρους. Έκρινε πως με μερική εκπλήρωση μόνο ενός από τα κριτήρια θα μπορούσε, με μερική εκπλήρωση μόνο ενός από τα κριτήρια, τίποτα δηλαδή, θα μπορούσε το Κωσυφοπέδιο να πάρει το εισιτήριο για ένταξη. Αυτό που προτείνει η κυρία Μπακογιάννη είναι βασικά χωρίς όρους ένταξη. Το θέμα θα συζητηθεί εντός του Απριλίου στην Ολομέλεια και στη συνέχεια σε επίπεδο υπουργών. Μετά την εξέλιξη, όπως παρακολουθήσαμε, ο πρόεδρος της Σερβίας Αλεξάνδαρ Βούτσιτς, σε ένα οργισμένο διάγγελμά του, ξεσπάθωσε κατά της κυρίας Μπακογιάννη, λέγοντας μάλιστα ότι «Ξέρω πολύ καλά ποιος έδωσε εντολή να εγκαταλείψετε τις αρχές σας και να συμπεριφέρεστε έτσι. Ντροπή σας». Πες το ρε μάγκα, αφού ξέρεις, τι μας το λες, το ξέρω, πες το, να το μάθουμε κι εμείς και να ενεργήσουμε αναλόγως. Ποιος έκανε το τηλεφώνημα το οποίο επικαλείται ο Αλεξάνδαρ Βούτσιτς? Είτε έγινε είτε όχι, είναι γνωστό ότι Αμερικανοί και Γερμανοί είναι αυτοί που βιάζονται να κλείσουν το θέμα με την αναγνώριση του Κωσόβου και να τελειώσει η ένταση. Θέλουν προφανώς να τιμωρήσουν το Βελιγράδι για τις σχέσεις που διατηρεί με τη Μόσχα. Θεωρούν ότι έτσι θα κόψουν τη Ρωσία από την περιοχή. Για την ιστορία να αναφέρουμε ότι πέρσι τον Απρίλιο, όταν αποφασίστηκε να προχωρήσει η αίτηση ένταξης του κρατηδίου στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης,
Η Ελλάδα απήχε, από τότε δείξαμε ότι την κάνουμε με πλάγια παιδεματάκια. Η Ελλάδα απήχε, ενώ η Κυπριακή Δημοκρατία τάχθηκε εναντίον. Τότε είχαμε 33 κράτη υπέρ, 7 κατά και 5 αποχές. Η Ελλάδα ήταν στην αποχές. Πόντιος Πιλάτος δηλαδή. Και τότε υπήρξαν αντιδράσεις από τους Σέρβους, που προφανώς είχαν εντοπίσει την αλλαγή στάσης της Αθήνας, που η Ρίστο Εμπαρόδο ξεκίνησε επί Νίκου Δένδια, ο οποίος στα λόγια το παίζει πατριώτης. Ήταν αυτός υπουργός εξωτερικών. Αλλά βέβαια η πολιτική αυτή έγινε στη συνεννόηση με τον κύριο Μητσοτάκη. Σημειώνεται ότι ο πρωθυπουργός του Κωσόβου, Αλμπίν Κούρτι, ακούστε εδώ, σε συνέντευξή του το Σεπτέμβριο του 2023, πριν 6-7 μήνες δηλαδή, είχε πει ότι από τις 5 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν έχουν αναγνωρίσει ακόμα το κοσμοπέδιο, η Ελλάδα είναι αυτή που βρίσκεται πιο κοντά στην αναγνώριση, στις πλάτες μας, χωρίς να έχουν συνεννοηθεί με κανέναν, ούτε με τα κόμματα της αντιπολίτευσης, από ό,τι ξέρουμε, ούτε με τους πολίτες, κάνουν ό,τι θέλουν, χωρίς να σκέφτονται τι επιπτώσεις αυτό θα έχει στην Κύπρο. Υπενθυμίζεται ότι οι 5 της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν αναγνωρίζουν το κρατήδιο είναι Ισπανία, Σλοβακία, Κύπρος, Ρουμανία και Ελλάδα. Η Ισπανία γιατί δεν θέλει να δημιουργήσει προηγούμενο με τη δικιά της, με την Καταλωνία, πώς τη λένε. Η Σλοβακία δεν ξέρω γιατί. Η Κύπρος γιατί έχει τον πόνο με τα κατεχόμενα. Η Ρουμανία έχει εκεί πέρα ένα κομμάτι με Ούγγρους και θέλει και αυτή να έχει το κεφάλι της ήσυχο. Και η Ελλάδα, η οποία, τι μας λέει ο Κούρτη, είναι πιο κοντά στην αναγνώριση από τις 5. Κάποιος τον έχει διαβεβαιώσει. Η Αθήνα προφανώς και έχει ενδιαφέρον για τα Βαλκάνια και καλά κάνει, όμως άλλοι αλωνίζουν την περιοχή και δυστυχώς όχι η Ελλάδα. Αλλά το ενδιαφέρον αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να μην λαμβάνει υπόψη την Κύπρο και το Κυπριακό για μια σειρά από λόγους που πρέπει να γίνουν αντιληπτοί στην Αθήνα. Η Ελλάδα δεν μπορεί να αναγνωρίσει το Κωσυφοπαίδιο γιατί δημιουργεί προηγούμενο. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν μπορεί να παίζει με τα εθνικά θέματα. Τελεία και παύλα. Σήμερα, όπως έγινε γνωστό, θα βρίσκεται στην Κύπρο ο Γεραπετρίτης. Είναι ευκαιρία να συζητηθεί και αυτό το θέμα και μια σειρά από άλλα θέματα που κινούνται με πολλές σκιές. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τον πήγε ο Κουτσούμπας στην Κύπρο. Ξέρετε, το ζήτημα της διζωνικής δικοινοτικής είναι μια πονεμένη ιστορία. Ξεκίνησε, λένε, από τη δεκαετία του 70 σε μια συνάντηση Μακαρίου Ντενκτάς. Αυτό διαρριγνύουν τα μάτια τους οι άνθρωποι του Μακαρίου, αλλά και οι Έλληνες από την Κύπρο, ότι δεν συνέβη ποτέ αυτό. Εν πάση περιπτώσει, έχει γίνει πολιτική και του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, των ΗΠΑ, της Ευρώπης και της Ελλάδας και κάποιων κύκλων στην Κύπρο. Στην Κύπρο αμφισβητούν τη διζωνική δικοινοτική, η ΕΔΕΚ και το ΕΛΑΜ. Και όχι μόνο αυτό, όσοι λένε ότι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία απορρίφθηκε από τον Κυπριακό λαό στο δημοψήφισμα, διότι το σχέδιο Ανάν ήταν διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Απορρίφθηκε. Άρα γιατί να συνεχίζει η Κυπριακή Δημοκρατία? Τους λένε ακροδεξιούς, εθνικιστές, ελαμίτες και όλα αυτά. Έλα όμως που πήγε πάνω ο Κουτσούμπας, αυτός ξέρετε, αυτός πώς το κάνει αυτό, αυτός πήγε κάτω και τα τίναξε όλα στον αέρα. Ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Κοιτάξτε τι μας λέει ο Ρίστος Μιχαηλίδης από τη Λευκοσία. Τι να πεις τώρα καημένε και από προσανατολισμένη εθνομηδενιστή, ότι είναι και ο Δημήτρης Κουτσούμπας εθνικιστής, ο Γενικός Γραμματέας του Ιστορικού ΚΚΕ, του κόμματος της αριστεράς, που δεν έρωσε ποτέ την ιδεολογία του για να είναι αρεστός στη νέα τάξη, τα είπε καθαρά και ξάστερα. Εδώ μάλιστα στη Λευκοσία, μπροστά στα μάτια μας, ιδίως μπροστά στα μάτια της ηγεσίας της Κυπριακής Αριστεράς, του ΑΚΕΛ, η οποία όποιος τολμήσει να αμφισβητήσει την δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία, τον βαφτίζει εθνικιστή και ελαμίτη. Και τι δεν άκουσε, ας πούμε, η ΕΔΕΚ που τόλμησε να πάρει θέση ενάντια στη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία.
είναι ίδια, λένε, με το ΕΛΑΜ. Είναι και το ΚΚΕ ίδιο με το ΕΛΑΜ, σαΐνια μου, λέει ο Αρίστος. Καταθέτοντας τη θέση του ΚΚΕ σε συνέντευξη του Φιλέλευθερου της Κυριακής, ο κύριος Κουτσούμπας ήταν κατηγορηματικός, ακούστε καθαρότητα λόγου. Εκτιμήσαμε ότι ο επώδυνος συμβιβασμός που οδήγησε στη θέση για τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, η οποία διαχρονικά ήταν κυρίως θέση της αστικής τάξης της Τουρκίας και του τουρκοκυπριακού κράτους σε εισαγωγικά, και έφτασε να θεωρείται θέσφατο και θέση αρχής, εξελίσσεται στην ουσία σε διχοτομική λύση σε δύο συνιστώντα κράτη. Να γιατί την απορρίψαμε, καθαρά λόγια. Μάλιστα ο Κουτσούμπας δεν είναι αφοριστικός έτσι για να έχει κάτι να πει. Η θέση του έχει μελετηθεί, διότι, όπως εξηγεί, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας παρακολουθεί, μελετάει και τοποθετείται με ευθύνη στο κυπριακό πρόβλημα. Γι' αυτό υπενθυμίζει πριν 20 χρόνια ήταν το μόνο κόμμα που φανερά αντιτάχθηκε στο απαράδεικτο διχοτομικό και μη βιώσιμο σχέδιο Ανάν. Να τα θυμόμαστε αυτά. Κάποιοι το παίζανε ναι με ένα αλλά, και αυτοί που ήταν υπέρ του σχεδίου Ανάν, αυτοί είναι και υπέρ της αναγνώρισης του Κωσυφοπεδίου, για να ξέρουμε τι λέμε. Αλλά και πριν από 10 χρόνια, μελετώντας την κοινή ανακοίνωση Αναστασιάδη Έρογλου της 11ης Φεβρουαρίου 2014 ως βάση των συνομιλιών, είδαμε την αναφορά σε δύο συνιστώντα κράτη με δικά του σύνορα, σύνταγμα, κυβερνήσεις, κοινοβούλια, ύμνους, ξεχωριστές πολιτικές για παιδεία, υγεία, πρόνοια και άλλα. Όλα αυτά δηλαδή που συνιστούν παράγοντες διαίρεσης και διάσπασης, λέει ο Κουτσούμπας, επιλέξεις στη συνέντευξή του. Χρόνια ολόκληρα, όσοι από εμάς εκφράζουν ακριβώς τις ίδιες εκτιμήσεις, βαφτίζονται εθνικιστές, μαξιμαλιστές και κινδυνολόγοι. Δεν ακούσαμε κανέναν να πει για το ΚΚΕ παρόμοιους χαρακτηρισμούς. Μόνο την ευδιάκριτη αποστασιοποίηση του ΑΚΕΛ είδαμε. Γιατί ακριβώς το ΚΚΕ καταρρίπτει το αφήγημα πάνω στο οποίο στηρίζονται οι διζωνιστές στην Κύπρο. Όποιος απορρίπτει τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία είναι ελαμίτης ακροδεξιός. Έτσι είδαμε το ΑΚΕΛ να αγκαλιάζει τον Στέφανο Κασελάκη, που όταν ήρθε στην Κύπρο τον πήρε από το χέρι ο Στέφανο και τον έκανε βόλτες μέχρι και στο μνημείο των ηρώων Καβάζγλου και Μισαούλη τον πήγε να καταθέσει Στεφάνη, ενώ τώρα που ήρθε ο Κουτσούμπας σχεδόν έκαναν πως δεν τον ήξεραν. Ούτε για λόγους ευγένειας ή έστω προς μνημόνευση της μεταξύ τους ιστορίας δεν πήγε, για παράδειγμα, ένας εκπρόσωπος του ΑΚΕΛ να συνοδεύσει τον Κουτσούμπα στην παρουσίαση του βιβλίου της βουλευτή του ΚΚΕ Σεμίνας Διγενή στο καφεαναγνωστήριον το Έρμα στη Λευκοσία. Ούτε ένας. Τόσο πολύ ενοχλητική είναι η καθαρή θέση του ΚΚΕ. Διότι τι να του πεις του Δημήτρη Κουτσούμπα όταν, σε αντίθεση με τους εκπροσώπους όλων σχεδόν των ελλαδικών κομμάτων, τοποθετείται με βάση τις αρχές του και δεν περιμένει το υποκριτικό «η Κύπρος αποφασίζει και η Ελλάδα συμπαρίσταται». Αφού συμπαρίσταται η Ελλάδα, γιατί δεν σε είπε όχι στην ένταξη του Κωσυφοπεδίου και διάλεξε αποχή? Ούτε αυτά που λέτε τηρείτε. Ούτε περιμένει να συμφωνήσει με το αδελφό κόμμα της Κύπρου για να έχει άποψη. Λέει ο Κουτσούμπας, η Κύπρος χρειάζεται μία και μόνη κυριαρχία, μία ηθαγένεια και μία διεθνή προσωπικότητα. Ένα κράτος και όχι δύο κράτη. Και είναι υπάλληλοι της εργατικής τάξης, των λαϊκών στρωμάτων, με στόχο μία Κύπρο στην οποία αφέντης θα είναι ο λαός της, που μπορεί να χαράξει ένα τέτοιο μέλλον χωρίς ξένους εγγυητές και προστάτες και όχι οι δικοτομικές λύσεις που μαγειρεύονται στα ευρωατλαντικά επιτελεία. Τα ευρωατλαντικά επιτελεία δεν ανησυχούν τα κυπριακά κόμματα, μόνο το ΚΚΕ. Αλλά μήπως δεν είναι αυτή η ομοία αλήθεια? Μήπως η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, τα συνιστώντα κράτη, οι διχοτομικές και οι συνομοσπονδιακές πρόνοιες, ο απόλυτος διαχωρισμός του εδάφους, του λαού και του κράτους δεν είναι στα ευρωατλαντικά επιτελεία που μαγειρεύονται? Ή μήπως εμείς νομίζουμε ακόμα πως δεν κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας όταν μιλάμε για επανένωση και συμφωνούμε την ίδια στιγμή στη διχοτόμηση? Και μια που βρισκόμαστε ακόμα στην Κύπρο, να πούμε ότι το 1974 στο δεύτερο Αττήλα, το 286 μηχανοκίνητο τάγμα πεζικού, ένας λόχος έδωσε σκληρές μάχες και είχε μεγάλες απώλειες. Τώρα λοιπόν ταυτοποιήθηκε ο αριθμός οστών που ανήκουν σε 15 στρατιώτες από τους πεσόντες.
Αυτά η τελετή του ενταθιασμού των ταυτοποιημένων οστών που ανήκουν στους πεσόντες του 286 μηχανοκίνητο στάθμου του Πεζικού, οι οποίοι έπεσαν ηρωικώς στις 15 Αυγούστου του 1974 της Παναγίας, μαχόμενοι επί το υψώματος Λαπάτσα, βορείως της Σκυλούρας, θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Κυριακή 7 Απριλίου 2024 στις 11 η ώρα το πρωί από τον Ιερό Ναό Αγίου Παντελεήμονα στη Μακεδονίτισσα στη Λευκοσία. Κατά την τελετή θα γίνει τρισάγιο και αγαθάθηση Στεφάνου. Θα ακολουθήσει ενταφιασμός των λειψάνων στα ξεχωριστά κοινοτάφια του τύμβου που ανήκουν στους 15 ήρωες. Η τελετή τελεί υπό την αιγίδα της Επιτρόπου Προεδρίας Άννας Αριστοτέλους. Εδώ θα ήθελα να κάνουμε ένα προσκλητήριο νεκρών προς τιμήν των 15. Δόκιμος έφεδρος αξιωματικός Παπαδόπουλος Κωνσταντίνος του Λάμπρου από τη Λευκοσία. Λοχίας Παπαϊωάννου Αντώνιος του Σάβα από τη Λευκοσία. Δεκανέας Δημητρίου Γεώργιος του Πέτρου από το Ξυλοτύμπου. Δεκανέας Τσαγκάρης Ιωάννης του Μιχαήλ από τις Δήμες. Στρατιώτης Αγαθοκλέους Ηρακλής του Χριστοφή από τον Άγιο Τείχονα. Στρατιώτης Θεοδούλου Θεόδουλος του Γεωργίου από την Παλέκηθρο. Στρατιώτης Ιωάννου Μάριος του Γεωργίου από την Κακοπετριά, πάνω από εκεί που είναι οι φίλοι μου με τα καλά κεράσια και τα μήλα. Στρατιώτης Ιωνά Παράσχος του Χρήστου από την Ίσου. Στρατιώτης Καταλάνος Κώστας του Χριστοφόρου από τον Άγιο Επιφάνιο. Στρατιώτης Κυπριανού Μιχαήλ του Χριστοφή από του Γεροσκήπου. Στρατιώτης Μιχαήλ Μιχαλάκης του Γεωργίου από το Στρόβολο. Στρατιώτης Μιχαήλ Μιχαλάκης του Χριστοδούλου από την Πεντάγια. Στρατιώτης Νεάρχου Κυριάκος του Χρήστου από τον Άγιο Δημητριανό. Στρατιώτης Παναγή του Νεοκλή από το Μαραθόβουνο και στρατιώτης Πιτής Μάρκος του Ανδρέα από το Δάλι, από το αρχαίο Ιδάλιο. Αιωνία τους η μνήμη, έχουμε ευθύνη όχι μόνο να μην τους ξεχάσουμε, αλλά να δικαιώσουμε και το αίμα που έχησαν με το δόγμα απελευθέρωσης της Κύπρου, που θα πρέπει να το επεξεργαστούμε με καθαρό νου, με ψυχραιμία, έχοντας αντλήσει και συμπεράσματα και διδάγματα από την ιστορία της Κύπρου, μπορούμε να συλλάβουμε και να υιοθετήσουμε το δόγμα της απελευθέρωσης του νησιού, και αν γίνει αυτό, μετά σωστά όλα τα άλλα είναι απλά πραγματικά. Η σύλληψη είναι το παν, η υιοθέτηση, η αποδοχή από την Αθήνα και από τη Λευκοσία, και τα υπόλοιπα είναι πραγματικά, δεν λέω εύκολα, αλλά μπορούν να γίνουν. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας, που είναι η Τουρκία, η επόμενη μέρα στην Τουρκία. Είναι αλήθεια ότι η Κυριακή το βράδυ και η χθεσινή μέρα δεν είναι από τις καλύτερες μέρες για τον Ερντογάν. Θα έλεγα ότι είναι η δυσκολότερη μέρα, με εξαίρεση εκείνη την υπόθεση με το πραξικόπημα, που όταν έχουμε την επέτειό του θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω τι ακριβώς έγινε και από ποια στιγμή και μετά ήλεγξε ο Ερντογάν το πραξικόπημα. Το πραξικόπημα ήταν πραγματικό. Από ένα σημείο και μετά το ήλεγξε. Θα τα πούμε επακριβώς, την 15η Ιουλίου. Ήταν λοιπόν η χειρότερη μέρα εκτός από εκείνη, αυτή του Ερντογάν. Γιατί? Προσέξτε. Καταρχάς έχουμε τον Ιμάμογλου, ο οποίος κατόρθωσε, παρατηρώ τη ρητορική του, τη συμπεριφορά του, τις δηλώσεις του, χωρίς να λαϊκίζει, και καλός κεμαλιστής είναι, και καλός εθνικιστής είναι, και καλός μουσουλμάνος είναι, και καλός αριστερός είναι, και καλός φίλος των Κούρδων είναι, και καλός φίλος των Ελλήνων και των Ορθοδόξων στην Κωνσταντινούπολη είναι, του Πατριάρχη. Έχει βρει τρόπο και έσπασε τα δεσμά του Κεμαλικού κόμματος και έχει ανοιχτεί. Είδα μια δήλωση του χθες. Ναι, λέει, εγώ αγαπώ τα τουρκικά, είναι ωραία γλώσσα τα τουρκικά. Είμαι ερωτευμένος με τα τουρκικά. Αλλά τρελαίνομαι και με τα κουρδικά. Όταν ακούω τα τραγούδια τους,
τους ρυθμούς τους και όλα αυτά, τρελαίνομαι. Γιατί αυτά είναι πλούτος και θεωρώ το πρόβλημα το έχουν αυτοί οι οποίοι τους απορρίπτουν. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι χαρισματικός. Δεν ξέρω εάν θα μπορέσει στο μπαλκόνι, γιατί θεωρώ ότι ο Ερντογάν είναι μια μορφή που τα τελευταία 50 χρόνια σε παγκόσμιο επίπεδο δεν υπήρχε άλλος ηγέτης που από το μπαλκόνι να είχε τόσο καλή επικοινωνία με τους πολίτες. Αγράμματος άνθρωπος, δεν ξέρει ούτε από ιστορία, ούτε από πολιτική, ούτε από φιλοσοφία, όχι τίποτα. Ξέρει όμως τον παλμό του λαού και τον έπιανε. Ο Ερντογάν έχει εξαντληθεί. Είναι δύσκολο να εκτός και αν έχει κανένα λαγό τον βγάλει από το καπέλο του. Είναι δύσκολο να ξαναπείσει τον κόσμο. Άλλωστε ο κόσμος βλέπει και τον ορίζοντα, θέλει κάτι καινούριο και το βλέπει στο μάτι του Ιμάμογλου. Προσέξτε τώρα, κάθισα και μελέτησα τα αποτελέσματα του κόμματος του γιου του Ερμπακάν. Τρίτο κόμμα βγήκε στην Τουρκία, τρίτο κόμμα, πέρα από την Ούρφα, την Έδεσα των 2 εκατομμυρίων που κέρδισε, πέρα από τη Γιοσγάτη, την πρωτεύουσα που την κέρδισε ο Γιαζιτζίογλου, ελληνόφωνος από την περιοχή του κατοχωρίου του Πόντου, ο πατέρας του ήταν μια τεράστια μορφή. Αυτός λοιπόν κέρδισε με τον Ερβακάν και κέρδισε και άλλους 51 δήμους ολόκληρη την Τουρκία. Αυτός τι προσπαθούν να πείσουν και πείθουν φαίνεται, ότι προσέξτε, αυτοί που έφυγαν από μας, από το Μιλί Γκιορούς, την εθνική άποψη, έφυγαν από τον δρόμο που χάραξε ο πατέρας μου, τελικά το ρίξαν στο φαγοπότι και μας πρόδωσαν. Ελάτε σε εμάς και προσέξτε, αυτά τα Ισλαμικά τάγματα, αυτά έδωσαν δύναμη, όσα δεν ελέγχονται από τον Ερντογάν, αυτά έδωσαν δύναμη στον Ερμπακάν. Δεν είναι χαρισματική φυσιογνωμία ο Ερμπακάν και δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Αλλά την κρίσιμη μάζα από τον Ερντογάν, από το ΑΚΠ την πήρε. Και αν παρατηρήσουμε τις ήττες του Ερντογάν, οι ήττες οφείλονται σε ένα ποσοστό 4, 5, 6% που έπαιρνε 10% το Γέννιντερ Ρεφάχ σε ορισμένους δήμους και σε αυτούς τους δήμους δεν μπορούσε να εκλέξει δήμαρχο Ερντογάν και τους πήρε το Ρεπουμπλικανικό κόμμα. Και σε κάποιους δήμους, όπως στην Κωνσταντινούπολη, και το Ρεφάχ, Γέννιντερ Ρεφάχ, αλλά και οι Κούρδοι είναι αυτοί που έδωσαν την νίκη στον Ιμάμογλου. Τώρα υπάρχει το ζήτημα ποια θα είναι η συμπεριφορά του Ερντογάν ή μάλλον θα έχουμε εξελίξεις μέχρι το 2028 που θα έχουμε προεδρικές εκλογές. Πώς θα εξελιχθεί το πολιτικό σύστημα στην Τουρκία, τι επιπτώσεις θα έχει αυτό, θα έχουμε πρόωρες εκλογές. Πρόωρες εκλογές με πίεση της αντιπολίτευσης, μπορώ να σας πω ότι και το αποκλείω, το ζήτησε ο γιος του Ερμπακάν. Δεν ξέρουμε αν με κάποιους λογαριασμούς το κάνει ο Ερντογάν, με στόχο να αλλάξει το σύνταγμα, να πετύχει δηλαδή συνένεση με τον γιο του Ερμπακάν και με την Αξενέρ και με τους γκρίζους λύκους, ό,τι έχει κεντροδεξιά και πέρα, μέχρι τον τοίχο δεξιά δηλαδή, για να πετύχει αναθεώρηση του συντάγματος για να μπορέσει να ξανά είναι υποψήφιος το 2028. Δεν το ξέρουμε αυτό. Πάντως, οι πρόορες εκλογές πιστεύω, με βάση τα δεδομένα που έχουμε τώρα, ότι δεν φαίνονται στον ορίζοντα. Μετά από κανένα χρόνο, 2 χρόνια δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Αυτά τα χρόνια λοιπόν θα είναι χρόνια αποδυνάμωσης του Ερντογάν. Υπάρχουν ορισμένοι που λένε, όποτε η Τουρκία έχει εσωτερικά προβλήματα, τα εξάγει με μια κρίση στην Ελλάδα. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Και αυτό όσοι το λένε, είτε έχουν αδυναμία ανάλυσης της Τουρκίας, ή όταν εμφανίζεται μια κρίση που είναι πραγματική, προσπαθούν να αποπροσανατολίσουν τον ελληνικό λαό, γιατί έχουν αδυναμία να τη χειριστούν και λένε, παιδιά, εντάξει, το κάνει επειδή έχει εσωτερικά προβλήματα. Ποτέ. Όποτε η Τουρκία έχει κάνει βήματα στην Κύπρο και στην Ελλάδα, είναι ενταγμένα στον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό. Είναι αλήθεια ότι σε ορισμένες περιπτώσεις που υπήρχε πολιτική αστάθεια είχαμε κρίσεις, αλλά δεν έγιναν για εξαγωγή της εσωτερικής κρίσης, έγιναν γιατί τότε ισχυροποιούνται το βαθύ κράτος, όταν υπάρχει πολιτική αστάθεια, το οποίο βαθύ κράτος έχει ατζέντα. Οι διεκδικήσεις όλες είναι του βαθέως κράτους έναντι της Κύπρου και της Ελλάδας. Τώρα, θεωρώ ότι ο Ερντογάν αυτά τα χρόνια, επειδή θα έχει να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση που οδεύει προς ήττα, ότι
με δεδομένο ότι έχει ανοίξει την πόρτα και στη Δύση η Ελλάδα και στην Ευρώπη, ότι στον ορίζοντα δεν βλέπω συνθήκες για μια ελληνοτουρκική κρίση. Κάποιο, το Αχαμπέρ, νομίζω ένα κανάλι, είπε μπορεί να κάνουμε επιχείρηση σε νησί του Αιγαίου. Χθες το είπε, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Δεν υπάρχουν στοιχεία τώρα για κάτι τέτοιο. Ακούγεται ότι και από την Αμερική έρχεται και από εδώ εκεί έξω, ότι ο γαμπρός, ο Μπαϊρακτάρ, αυτός που έχει τα μη επανδρομένα, θα είναι ο πιθανός διάδοχός του. Προσπαθώ αν και δεν τον είδα να κινείται πολιτικά, καλή φάτσα είναι, αλλά δεν νομίζω, υπολείπεται του Ιμάμογλου. Τώρα να πάμε στο σενάριο που εκλεγεί ο Ιμάμογλου το 2028. Θα αλλάξει η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας. Ακούστε, οι τρεις πυλώνες, παντουρκισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός, δεν είναι εύκολο σε έναν που αναλαμβάνει την εξουσία να ακυρώσει την πολιτική του προηγούμενου. Άλλωστε είπαμε, η εξωτερική πολιτική των κρατών δεν αλλάζει από κυβέρνηση σε κυβέρνηση, των κανονικών κρατών, έτσι. Δεν μιλάμε για παρανίες και παράγγες, αλλά θεωρώ σε ό,τι μας αφορά και οι τρεις πυλώνες, αλλά και σε ό,τι μας αφορά, ο τρόπος με τον οποίο θα ασκείται η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας χωρίς να αλλάζουν οι στόχοι, θα αλλάξει ριζικά από τον Ιμάμογλου. Ο Ιμάμογλου είναι πιο διαλλακτικός, δεν είναι των κρίσεων, ιδιαίτερα μέχρι να σταθεροποιηθεί στην καρέκλα. Θεωρώ ότι θα ακολουθήσει μια σχετικά εσωστρεφή πολιτική, εκτός και αν εξελίξεις που σχετίζονται με τον ενεργειακό τομέα στην Κύπρο και στην Ελλάδα του δημιουργήσουν πιέσεις από το εσωτερικό να αντιδράσει. Μόνον αυτό. Το θέμα της αποστατικοποίησης πιστεύω ότι θα συνεχιστεί, να δούμε με τι ένταση της πίεσης για την αποστατικοποίηση των νησιών. Αυτά για την κατάσταση στην Τουρκία. Απλά να πω ότι υπάρχει ένα άρθρο στο Forbes του Paul Idon που λέει ότι η Γερμανία, τα Eurofighter, αεροσκάφη της τέταρτης και μισής γενιάς, είναι συμπαραγωγή Βρετανίας, Ισπανίας και Γερμανίας. Λοιπόν, τα αεροσκάφη αυτά είναι καλά αεροσκάφη. Είναι αυτά τα αεροσκάφη τα οποία ο Σιμίτης ως πρωθυπουργός ήθελε να προτιμήσει η ελληνική πολεμική αεροπορία και γι' αυτό δεν ενταχθήκαμε στο πρόγραμμα των F-35. Και μάλιστα η τοποθέτηση του Γιάννου Παπαντονίου στο Υπουργείο Άμυνας τότε έγινε γι' αυτό. Γιατί και αυτός ήταν της σχολής της Γερμανικής. Εν πάση περιπτώσει τελικά η Ελλάδα δεν εντάχθηκε. Τώρα λοιπόν τα Eurofighter ζητούσε να τα αγοράσει η Σαουδική Αραβία. Η Γερμανία έβαζε βέτο, η Ισπανία και η Βρετανία έλεγε ναι, η Γερμανία έβαζε βέτο επικαλούμενη ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τώρα η Γερμανία ήρε το βέτο γιατί υπάρχει μια ειδική κατάσταση κάτω και πλέον τα πολιτικά και τα γεωπολιτικά υποχρεώνουν τη Γερμανία να κάνει ότι δεν βλέπει τα θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Υπάρχουν και νεοτερισμοί που έχει φέρει ή προσπαθεί να εισάγει ο Μπιν Σαλμάν. Άρα τώρα πρόσφατα είπε εντάξει να εξαχθούν. Αυτό έδωσε ελπίδες και στην Τουρκία. Η Τουρκία θέλει να παραγγείλει, εκτός από τα 40 καινούργια F-16 Viper, θέλει να παραγγείλει, να αγοράσει και 40 Eurofighter. Ένας από τους λόγους είναι ένα καλό αεροσκάφος, δηλαδή θεωρείται περίπου εφάμιλο με τα Rafale, μπορεί να φέρει και τα ίδια ραντάρ και τα ίδια οπλικά συστήματα ή τέλος πάντων εφάμιλα, και θέλει να αγοράσει τα 40 Eurofighter για να έχει και ποικιλότητα στην πολεμική της αεροπορία, να μην είναι απολύτως εξαρτημένη από τις ΗΠΑ. Και αυτό είναι θεωρούν Τούρκοι αναλυτές, ότι αυτό είναι μια μεταβατική λύση μέχρι η Τουρκία να δημιουργήσει, να κατασκευάσει το δικό της αεροσκάφος πέμπτης γενιάς. Να παρακολουθήσουμε λοιπόν αυτό το ζήτημα. Λέει, η Γερμανία εμφανίζεται απρόθυμη να δώσει την έγκρισή της στην πώληση στην Τουρκία των 40
Eurofighter. Προσέξτε, εδώ υπάρχει ένα σημαντικό θέμα να το δούμε. Εντάξει, τους Γερμανούς τους λέμε πολλά, αλλά να προσέχουμε και κάποια πράγματα. Άρα η Γερμανία εμφανίζεται απρόθυμη να δώσει την έγκρισή της, δεδομένου ότι αντιτίθεται σε ένα εύρος πολιτικών που υιοθετεί η κυβέρνηση Ερντογάν, όπως η καταδίκη του Ισραήλ για τις επιθέσεις κατά των Παλαιστινίων, οι τουρκικές επιθέσεις κατά των Κούρδων της Συρίας, η αγορά των S-400 από την Ρωσία και οι γεωτρήσεις φυσικού αερίου στην Ανατολική Μεσόγειο. Άρα, ένας από τους λόγους που δεν παίρνει η Τουρκία τα Eurofighter είναι και η πολιτική της στην Κύπρο. Άρα έχει μια στάση, μια πολιτική η Γερμανία που εξυπηρετεί και τα εθνικά μας συμφέροντα. Τα σωστά και τα λάθος. Πιστεύουν λοιπόν ότι η Άγκυρα συζητά με τους Βρετανούς και Γερμανούς αξιωματούχους και πιστεύει ότι θα έχει θετικά αποτελέσματα, δήλωσε Τούρκος αξιωματούχος του αμυντικού τομέα σε συνέντευξη τύπου στις 14 Μαρτίου, προχθές δηλαδή. Ο Γκιουλέρ είπε: δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί ένας σύμμαχος λέει δεν θα σας δώσω αεροσκάφη, σε συνέντευξη το Δεκέμβριο, δείχνοντας τη Γερμανία δηλαδή. Και ένας παράγοντας που μπορεί να κατευνάσει τη Γερμανία έναντι της Τουρκίας, λέει, είναι η πιθανή μαζική έξοδος προσφύγων και μεταναστών από τη Μέση Ανατολή, με αιτία και όσα συμβαίνουν στη Γάζα, είναι ακόμα ένας παράγοντας που μπορεί να κατευνάσει τη Γερμανία απέναντι στην Τουρκία. Δηλαδή, η Τουρκία θα τους πει ό,τι και να γίνει, εγώ δεν θα τους αφήσω να έρθουν στην Ευρώπη για να μην διαλυθεί η Γερμανία. Τέλος πάντων, είναι δύσκολο να προβλεφθεί η τελική απόφαση της Γερμανίας για την πώληση των Eurofighter στην Τουρκία λόγω των πολύπλοκων περιφερειακών και διεθνών δυναμικών, λέει ένας Τούρκος αναλυτής. Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία. Η Τουρκία κυνηγά δύο στόχους. Αφενός να περιορίσει την εξάρτησή της από ένα και μόνο προμηθευτή και αφετέρου να ενισχύσει την τεχνολογική της ανεξαρτησία. Στο πλαίσιο αυτό θα μπορούσε να συνάψει κοινοπραξίες ή να προχωρήσει σε πιο ανεξάρτητες πρωτοβουλίες για να αναπτύξει τις εγχώριες αμυντικές της δυνατότητες. Να περάσουμε στο Ισραήλ. Είχαμε σημαντικές εξελίξεις στο Ισραήλ, σημαντικότατες θα έλεγα. Είχαμε την επίθεση στο προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό, που βρίσκεται δίπλα στην πρεσβεία ακριβώς, που καταστράφηκε ολοσχερός, συμπαρασύροντας κάτω από τα ερείπια του 13 άτομα, μεταξύ αυτών και ένας στρατηγός των Φρουρών της Επανάστασης. Είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, θα το δούμε αμέσως μετά. Πάντως υπάρχει ένα θέμα, διεθνές θέμα έχει γίνει, η καταστροφή, σχεδόν ολοκληρωτική καταστροφή του νοσοκομείου Al-Shifa στην πόλη της Γάζας από τις ειδικές δυνάμεις και από το στρατό του Ισραήλ. Παλαιστίνοι αξιωματούχοι χαρακτήρισαν την επιδρομή στο νοσοκομείο, που νοσηλεύει βαριά τραυματισμένους ασθενείς, ως έγκλημα πολέμου, ενώ οι Ισραηλοί αξιωματούχοι δήλωσαν ότι οι μονάδες των ειδικών δυνάμεων πραγματοποίησαν στοχευμένο κτύπημα εναντίον ενός προπυργείου της Χαμάς που βρισκόταν σκόπιμα ανάμεσα σε ευάλωτους πολίτες. Χιλιάδες Παλαιστίνοι, 6.200 άτομα σύμφωνα με τον Ισραηλινό στρατό, είχαν καταφύγει στο συγκρότημα το νοσοκομιακό, διότι εκεί ήταν το μοναδικό μέρος που είχε ηλεκτρικό ρεύμα και νερό. Και εκεί χτύπησαν. Τώρα, ο διευθυντής του Γραφείου Μέσων Ενημέρωσης της Χαμάς στη Γάζα, Ισμαήλ Αλ-Θαουάμπντα, δήλωσε ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις σκότωσαν 400 Παλαιστίνιους εκεί στο νοσοκομιακό συγκρότημα του Al-Shifa, μεταξύ των οποίων μία γυναίκα γιατρό και το γιο της, έναν άλλο γιατρό, και έθεσαν τις εγκαταστάσεις εκτός λειτουργίας. Οι Χαμάς και οι γιατροί αρνούνται οποιαδήποτε ένοπλη παρουσία στα νοσοκομεία, αλλά ο Ισραηλινός στρατιωτικός εκπρόσωπος Ντάνιελ Χαγιάρη δήλωσε ότι ο χώρος είχε μετατραπεί σε σημαντικό επιχειρησιακό κέντρο από τις Παλαιστινιακές Ένοπλες Δυνάμεις Χαμάς και Ισλαμική Τζιχάντ. Η Χαμάς δήλωσε ότι το Ισραήλ συνέλαβε 350 άτομα από το εσωτερικό του Al-Shifa. Μέσα σε αυτούς ήταν και ασθενείς και εκτοπισμένοι και δεκάδες άλλοι από κοντινές συνοικίες. Υπάρχουν, λέει, πτώματα τυλιγμένα σε κουβέρτες. Η ΙΠΑ, ο Λευκός Οίκος, δήλωσε σήμερα ότι αν επαληθευτούν οι πληροφορίες για τα πτώματα που βρέθηκαν στο νοσοκομείο Al-Shifa, είναι πολύ ανησυχητικές. Αυτό είναι πολύ ανησυχητικό αν αληθεύει, δήλωσε εκπρόσωπος
του Λευκού Οίκου Καρίν Ζαν Πιέρ, αναφέροντας ότι ο Ουάσιγκτον θα επικοινωνήσει με την Ισραηλινή κυβέρνηση για να έχει περισσότερη πληροφόρηση. Υπάρχουν 4 οργανώσεις Ευρωπαίων γιατρών, οι οποίες έκαναν μια κοινή δήλωση, την οποία την προσυπογράφει και ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος, οι οποίες μιλούν για την ανάγκη σεβασμού των γιατρών, των νοσηλευτών, των ασθενών, των τραυματιών, και ζητούν τη δημιουργία προστατευμένων περιοχών όπου οι ασθενείς και τα θύματα θα μπορούν να λάβουν ιατρική περίθαλψη. Το ιατρικό προσωπικό θα μπορεί να παρέχει αυτή τη φροντίδα σύμφωνα με τις βασικές ειδικές αρχές του επαγγέλματός μας, ενώ θα μπορεί να παρασχεθεί διεθνής βοήθεια για να σωθούν ζωές και να ανακουφιστεί ο πόνος. Κάθε στρατιωτική σύγκρουση φέρνει αμέτρητα δεινά και προβλήματα υγείας σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό ανθρώπων από αυτούς που εμπλέκονται άμεσα σε στρατιωτικές επιχειρήσεις. Αυτά τα προβλήματα θα συνεχιστούν και πολύ αργότερα από την πάυση των συγκρούσεων. Και αναφέρονται φυσικά σε αυτά που συμβαίνουν στη Γάζα. Τώρα, μία οχηματοπομπή της οργάνωσης World Central Kitchen, η οποία αυτή η οργάνωση έχει δράσει και μέσα στη Γάζα, στην Ξηρά, αλλά είναι η οργάνωση που έχει αναλάβει κεντρικό ρόλο στην μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας από τη Λάρνακα στο σχέδιο Αμάλθεια στην παραλία της Λωρίδας της Γάζας. Εκεί λοιπόν υπήρχαν 3 οχήματα της οργάνωσης, τα 2 ήταν θωρακισμένα, το ένα δεν ήταν, με ευκρινή σήματα και πάνω στην οροφή για να φαίνονται και από τα αεροπλάνα και από τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Μετέφεραν 100 τόνους ανθρωπιστική βοήθεια στην κεντρική Γάζα, και όπως έφευγαν από το σημείο, από τις αποθήκες, ένα αεροπλάνο έπληξε το ένα από τα αυτοκίνητα που ήταν μόνον στελέχη της οργάνωσης αυτής, και είχαμε 7 εργαζόμενους. Η μη κυβερνητική οργάνωση είναι αμερικανική. 7 εργαζόμενοι νεκροί, οι εργαζόμενοι σε ανθρωπιστικές... η κυβέρνηση των ΗΠΑ, του βασικού συμμάχου του Ισραήλ, που παίρνει πλέον κάποιες αποστάσεις από το σύμμαχό της, δήλωσε ανάστατη για τον βομβαρδισμό. Είμαστε συντετριμμένοι και βαθιά ανάστατοι. Δήλωσε μέσω X η εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Αμερικανικής Προεδρίας, Έντρεν Βότσον. Οι εργαζόμενοι σε ανθρωπιστικές οργανώσεις πρέπει να προστατεύονται, καθώς διανέμουν βοήθεια απελπιστικά απαραίτητη στους Παλαιστινίους αμάχους, και παροτρύνουμε το Ισραήλ να διενεργήσει αμέσως έρευνα για το συμβάν. Η World Central Kitchen σε ανακοίνωση ανέφερε ότι σκοτώθηκαν 7 μέλη της, που είχαν υπηκότητες Αυστραλίας, Πολωνίας, Ηνωμένου Βασιλείου, ένα είχε διπλή υπηκότητα, ΗΠΑ και Καναδά, και ένα της Παλαιστίνης. Τέλος πάντων, είχαμε δηλώσεις από όλους. Η κυβέρνηση της Αυστραλίας, ο πρωθυπουργός της Αυστραλίας Άντονι Αλμπανέζη, επιβεβαίωσε σήμερα το θάνατο υπηκόου Αυστραλίας της Ζόμι Φράνκομ, εξαίροντας το ανεκτήμητο έργο που επιτελούσε εκλειπούσα. Πρόκειται για τραγωδία που δεν έπρεπε να είχε συμβεί ποτέ, και για εντελώς απαράδεκτο γεγονός, και η κυβέρνηση της Αυστραλίας θα απαιτήσει σκληρή απόδοση ευθυνών. Ο Ισραηλινός στρατός στο Telegram ανέφερε ότι εξετάζει το κορυφαίο επίπεδο, σε κορυφαίο επίπεδο το τραγικό συμβάν, για να κατανοηθούν οι περιστάσεις της επιδρομής, και διαβεβαίωσε ότι εργάζεται σε στενό συντονισμό με την ΜΚΟ. Ο Νετανιάχου ανάρτησε βίντεο και λέει: τραγικό και ακούσιο είναι το Ισραηλινό πλήγμα στη Γάζα που σκότωσε 7 εργαζομένους της μη κυβερνητικής οργάνωσης World Central Kitchen. Ο πρωθυπουργός του Ισραήλ έκανε λόγο για αθώα θύματα. Ωστόσο, σύμφωνα με το BBC, δήλωσε ότι αυτό είναι κάτι που συμβαίνει στον πόλεμο. Στο βιντεοσκοπημένο μήνυμά του, ο πρωθυπουργός του Ισραήλ είπε ότι δυστυχώς στις τελευταίες 24 ώρες υπήρξε μια τραγική περίπτωση που οι δυνάμεις μας έπληξαν ακούσια αθώους ανθρώπους στη λωρίδα της Γάζας. Συμβαίνει στον πόλεμο, το εξετάζουμε επισταμένως. Είμαστε σε επαφή με τις κυβερνήσεις και θα κάνουμε τα πάντα για να μην ξανασυμβεί. Ταχεία έρευνα ζητούν Ευρωπαϊκή Ένωση και ΗΠΑ. Καταδικάζω την επίθεση αυτή και ζητώ την έναρξη έρευνας το συντομότερο δυνατόν, είπε ο Μπορέλ.
παρά όλα τα αιτήματα για προστασία των αμάχων και των εργαζομένων σε ανθρωπιστικές οργανώσεις, συνεχίζουμε να βλέπουμε αθώους να σκοτώνονται, προσέθεσε σε ανάρτησή του. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ δήλωσε ανάστατη, το είπαμε αυτό. Η Κύπρος: δεν σταματούν οι αποστολές βοήθειας, δεν πρόκειται να σταματήσει ο ανθρωπιστικός διάδρομος Αμάλθεια, δήλωσε ο Κύπριος πρόεδρος Νίκος Χριστοδουλίδης, σύμφωνα με το Κυπριακό Κέντρο Πρακτορείου Ειδήσεων. Χθες Δευτέρα, μέσω ασφαλούς σύνδεσης, μίλησαν με τη διάσκεψη αξιωματούχοι του Ισραήλ, αξιωματούχοι των ΗΠΑ για την επικείμενη επιχείρηση στη Ράφα. Εξήγησαν πώς και γιατί θα γίνει και πιθανόν την άλλη εβδομάδα να έχουμε συνάντηση και διαζώσεις. Πιθανόν όμως, προσέξτε. Κατά τη διάρκεια της 2ωρης επικοδομητικής συζήτησης, οι Αμερικανοί αξιωματούχοι εξέφρασαν τις ανησυχίες τους για διάφορα επιχειρησιακά σχέδια, σύμφωνα με το δελτίο τύπου του Λευκού Οίκου. Η Ισραηλινή πλευρά συμφώνησε να λάβει υπόψη τις ανησυχίες αυτές και να συνεχίσει τις συνομιλίες μεταξύ ειδικών των δύο χωρών, πάντα κατά την ανακοίνωση της Αμερικανικής Προεδρίας. Στη συνάντηση συμμετείχαν ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος ασφάλειας του Λευκού Οίκου, ο Τόνι Μπλίνκεν, από το Ισραήλ ο Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων Ρον Ντέρμερ και ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τσαχ Χανέγκμπι. Τώρα, είπαμε νομίζω στη χθεσινή μας εκπομπή ή στην προχθεσινή, αντιπροχθεσινή, ότι πλέον δεν είναι μόνο οι συγγενείς των θυμάτων των ομήρων που διαδηλώνουν. Είχαμε προχτές Κυριακή διαδήλωση με 100.000 άτομα σύμφωνα με τους διοργανωτές που διαδήλωσαν κατά της κυβέρνησης Νετανιάχου στην Ιερουσαλήμ, με δεκάδες διαδηλωτές να προχωρούν σε αποκλεισμό της Βουλής, της Κνεσέτ, στείνοντας σκηνές στα πλαίσια μιας τετραήμερης δράσης διαμαρτυρίας. Οι διαδηλωτές πιέζουν για συμφωνία κατάπαυσης του πυρός προκειμένου να απελευθερωθούν οι όμηροι και ζητούν εκλογές. Τώρα, υπάρχει μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη του Αμιρντόρ, πώς το λέμε, Γιακώβ Αμιρντόρ, στρατηγός, ανώτερος συνεργάτης στο Ινστιτούτο Στρατηγικής και Ασφάλειας της Ιερουσαλήμ, Ανέ και Γκρέγ Ροσάντλερ. Ήταν σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Νετανιάχου και πρόεδρος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας από τον Απρίλιο του 2011 έως τον Νοεμβρίο του 2013. Υπηρέτησε 36 χρόνια σε ανώτερες θέσεις των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων και είναι μια σημαντική προσωπικότητα. Έχει δώσει μια συνέντευξη στον κύριο Ταμπακόπουλο στο Liberal. Σας προτείνω να τη διαβάσετε, την αναδημοσιεύουμε κι εμείς, ο οποίος καταλήγει στο συμπέρασμα ότι πλέον η τάση στο Ισραήλ είναι κατά της δημιουργίας Παλαιστινιακού κράτους. Λέει ότι τους έχουμε εξουδετερώσει, έχουν μείνει μόνο 4 τάγματα της Χαμάς, όλα τα άλλα τα έχουμε, ήταν 24 τα τάγματα, έχουν μείνει μόνο 4 που είναι στη Ράφα, πρέπει να τα εξοντώσουμε και αυτά, και υπάρχει ένα, λέει, που πιθανόν λειτουργεί στην κεντρική Γάζα. Η στρατηγική είναι η εξής: χτυπάμε στη Ράφα, εξοντώνουμε ή τέλος πάντων αποδιαρθρώνουμε τα 4 τάγματα, μετά γυρνάμε στην κεντρική Γάζα που ένα τάγμα πάει να ανασυγκροτηθεί, το διαλύουμε και στη συνέχεια με μονομένους τρομοκράτες, όπως αποκαλεί τα μέλη της Χαμάς, αυτούς λέει θα μπορούμε να τους εξοντώσουμε. Λέει, διατείνεται ότι στην ουσία ο πόλεμος τελειώνει. Αυτά λέει. Επίσης έχουμε, σύμφωνα με το Υπουργείο Παιδείας της Γάζας, από την αρχή της εισβολής του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα έχουμε 6.050 μαθητές νεκρούς, 408 σχολεία βομβαρδισμένα και βανδαλισμένα. Ο Άντονι Μπλίνκεν, στον Αμπάς, τον πρόεδρο της Παλαιστινιακής Αρχής, λέει: οι ΗΠΑ δεσμεύονται να δημιουργήσουν ένα Παλαιστινιακό κράτος. Την 1η Απριλίου, ο Υπουργός Εξωτερικών Μπλίνκεν είπε στον Παλαιστίνιο πρόεδρο Αμπάς τηλεφωνικά ότι η Ουάσιγκτον ανυπομονεί να συνεργαστεί με το νέο Υπουργικό Συμβούλιο, έχουμε νέα κυβέρνηση, για την προώθηση της ειρήνης. Ο Αμερικανός διπλωμάτης τόνισε τη δέσμευση των ΗΠΑ να υλοποιήσουν την ιδέα της δημιουργίας ενός ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους με εγγυήσεις ασφαλείας για το Ισραήλ.
Αυτά αναφέρονται στην ιστοσελίδα του State Department. Ο Ισπανός πρόεδρος Πέδρο Σάντζες, προσέξτε το αυτό και κρατήστε το κάπου, είπε στους δημοσιογράφους χθες βράδυ, μόλις έφτασε στην πρωτεύουσα της Ιορδανίας, στο Αμάν: θα αναγνωρίσουμε ένα Παλαιστινιακό κράτος τον Ιούλιο. Είναι η λυμμένη απόφαση. Και πάμε τώρα στο σημαντικό θέμα της ημέρας, όπως είπαμε. Λοιπόν, με αεροσκάφη F-35 εκτόξευσαν 6 πυράβλους και κατέστρεψαν εξ ολοκλήρου το κτίριο του προξενείου του Ιράν που βρίσκεται δίπλα στην Ιρανική πρεσβεία. Αποτελεί δηλαδή μέρος, της πρεσβείας. Είχαμε 13 νεκρούς, από τους οποίους, αν δεν κάνω λάθος, 7 είναι Ιρανοί, ένας από αυτούς στρατηγός των φρόντων της Επανάστασης. Δημοσιογράφος από το Αμερικανικό πρακτορείο NBC. Το Ισραήλ, έχοντας επιτεθεί στην Ιρανική πρεσβεία, ανακοίνωσε σε όλο τον κόσμο ότι έφτασε στο τέλος της ύπαρξής του και της ακμής του και δεν έχει άλλη επιλογή από το να πολεμήσει στο Ιράν. Η Μέση Ανατολή βρίσκεται στο χείλος του πολέμου λόγω του Ισραηλινού πλήγματος. CNN. Τη Δευτέρα το Ισραήλ πραγματοποίησε αεροπορικές επιδρομές στη Δαμασκό. Ως αποτέλεσμα, το Ιρανικό προξενείο στη Συριακή πρωτεύουσα καταστράφηκε ολοσχερός. Αυτό θα μπορούσε να είναι η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι και να οδηγήσει σε πόλεμο πλήρους κλίμακα στην περιοχή, αναφέρει το CNN. Η επίθεση σκότωσε τον στρατηγό Μοχάμαντ Ρεζά Ζαχέντι του Σώματος των Φρουρών της Επανάστασης και αρκετούς άλλους ανώτερους αξιωματούχους. Αυτό δεν είναι το πρώτο Ισραηλινό χτύπημα, αλλά τώρα, όπως φαίνεται, μπορούμε να περιμένουμε απάντηση μεταξύ άλλων από το Ιράν, καθώς το προξενείο είναι κυρίαρχο έδαφος του Ιράν, σαν να κήρυξε τον πόλεμο στο Ιράν δηλαδή. Την ίδια στιγμή η Ουάσιγκτον προσπαθεί να αποτρέψει ένα περιφερειακό πόλεμο, σημειώνει η δημοσίευση. Όμως, στο πλαίσιο των πρόσφατων γεγονότων, αυτή η θέση μπορεί να αποδειχθεί αβάσιμη. Λοιπόν, πολύ γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο. Το Ιράν είχε επιτεθεί πριν από μερικούς μήνες σε ένα κτηριακό συγκρότημα ενός μεγιστάνα δισεκατομμυριούχου Κούρδου στην Αρμπίλ, τα Αλεξανδρινά Άρβιλα, που είναι η πρωτεύουσα της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν, στο βόρειο Ιράκ. Και μάλιστα το είπαν οι ίδιοι οι Ιρανοί ότι χτυπήσαμε τη βάση της Μοσάντ στην περιοχή. Αυτό πιθανόν να είναι η απάντηση, αλλά το χτύπημα έγινε και για έναν επιπλέον λόγο. Προχτές χτυπήθηκε το Ειλάτ, το είπαμε εδώ, από ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος που προήλθε από το Ιράκ, από την Ιρακινή Ισλαμική Αντίσταση δηλαδή, η οποία όμως εξοπλίζεται και καθοδηγείται από την Τεχεράνη. Και σήμερα είχε άλλο ένα χτύπημα, δεν μπήκε μέσα στο σύνορα του Ισραήλ, εκεί στο Ελάς, ένα αεροδρόμιο, έπεσε 200 μέτρα από τα σύνορα, έπεσε, καταρρίφθηκε, δεν ξέρω. Εκτιμώ λοιπόν ότι το Ισραήλ θέλει να δώσει ένα μήνυμα, ή τέλος πάντων τα παίζει όλα για όλα. Υπάρχουν απόψεις που λένε ότι θέλει να σύρει τις ΗΠΑ στον πόλεμο. Γιατί? Εάν το Ιράν αναγκαστεί να χτυπήσει, να αποδώσει το χτύπημα, τότε πιθανόν να πάμε σε κλιμάκωση, μια κλιμάκωση που θα υποχρεώσει τις ΗΠΑ να ενταχθούν στο πλευρό του Ισραήλ, γιατί χωρίς τις ΗΠΑ, κατά την άποψή μου, είναι δύσκολο να τα βγάλει πέρα το Ισραήλ, θα απειληθεί η ίδια η ύπαρξή του. Λοιπόν, τα θύματα της επίθεσης είπαμε είναι 13 άτομα, εκτός από Ιρανούς υπάρχουν 6 Σύριοι πολίτες που έχασαν τη ζωή τους, 7 και 6. Ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν, Αγιατολάχ Σεϊέντ Αλί Χαμενεή, το κακό καθεστώς θα τιμωρηθεί από τα χέρια των γενναίων ανδρών μας. Με το θέλημα του Αλλάχ θα τους κάνουμε να μετανιώσουν για αυτό το έγκλημα και για άλλα παρόμοια εγκλήματα που έχουν κάνει. Η επίθεση στο Ισραήλ στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό δεν θα μείνει αναπάντητη, δήλωσε ο Ιρανός πρόεδρος Ιμπραήμ Ραϊσί. Στο Ισραήλ πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι δεν θα πετύχει ποτέ τους απέσιους στόχους του μετά τις απάνθρωπες ενέργειες και μέρα με τη μέρα γινόμαστε μάρτυρες της ενίσχυσης του μετώπου της αντίστασης, της αηδίας και του μίσου των ελεύθερων εθνών απέναντι στην παράνομη φύση τους. Και αυτό το άνανδρο έγκλημα δεν θα μείνει αναπάντητο, είπε ο Ιρανός πρόεδρος. Υπουργός Εσωτερικών του Ιράν, Αχμέντ Βαχίντι. Οι σιωνιστές θα πρέπει να περιμένουν μια αποφασιστική απάντηση από το Ιράν στο τελευταίο έγκλημά τους. Η Τεχεράνη επιφυλάσσεται του νόμιμου δικαιώματός της βάσει του διεθνούς δικαίου να απαντήσει. Στην Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό, δήλωσε η μόνιμη Ιρανική αποστολή στον ΟΗΕ. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ θα συνεδριάσει σήμερα, μετά από μερικές ώρες δηλαδή,
κατόπιν αιτήματος της Ρωσίας για το θέμα. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι πάντως αποστασιοποιήθηκαν, δεν ήξεραν ποιο μέρος επρόκειτο να στοχοποιηθεί και λέει μίλησαν απευθείας με το Ιράν και είπαν δεν ξέραμε τίποτα, μην μας μπλέκετε. Ενώ δεν έχουν σχέσεις. Κίνα και Αίγυπτος, Σαουδική Αραβία, γραμματέας τύπου του Ρώσου Προέδρου Πεσκόφ καταδικάζουν την επίθεση. Ο Πεσκόφ, το χτύπημα της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας στο έδαφος του Ιρανικού προξενείου στη Δαμασκό είναι παραβίαση των θεμελίων του διεθνούς δικαίου και πράξη επιθετικότητας. Ο Ναρίσκιν χαρακτήρισε την επίθεση του Ισραήλ στο Ιρανικό προξενείο στη Συρία μια απαράδεκτη επίθεση και πρόσθεσε ότι ήταν ένα άσχημο και εγκληματικό βήμα κατά του Ιράν. Ισραηλινά ΜΜΕ. Το Τελ Αβίβ αύξησε το επίπεδο προστασίας των διπλωματικών του αποστολών σε όλο τον κόσμο μετά την επίθεση στο Ιρανικό προξενείο. Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας. Θα χτυπήσουμε, πάντως είδα, νομίζω τον αρχηγό του ΓΕΘΑ, νομίζω, που είπε, δεν ήταν λέει προξενείο αυτό, ήταν στην ουσία στρατιωτική βάση. Εμείς λέει θεωρούμε ότι χτυπήσουμε στρατιωτική βάση. Να λέμε όλες τις απόψεις, είπαμε έτσι. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας. Θα χτυπήσουμε τη Χεσμολάχ όχι μόνο στη Βηρητό, στο Μπάλμπεκ, στην Αμπατίγια, στη Σιδώνα, στην Τύρο και στη Δαμασκό, αλλά και σε πιο απομακρυσμένα μέρη και θα περάσουμε από την άμυνα στην επίθεση. Όπου πρέπει να χτυπήσουμε θα χτυπήσουμε. Εργαζόμαστε πανού ο ίδιος. Εργαζόμαστε παντού για να καταστήσουμε σαφές σε όλους εκείνους που εργάζονται εναντίον μας στη Μέση Ανατολή ότι το τίμημα οποιασδήποτε επιχείρηση εναντίον μας θα είναι υψηλό. Ο επίσημος εκπρόσωπος της Ισλαμικής Αντίστασης στο Ιράκ και ένας από τους ηγέτες της Ιρακινής οργάνωσης κατά Χεσμολάχ, ο Αμπού Αλί Αλ Ασκάρι, απείλησε να εισέλθει στο έδαφος της Ιορδανίας, να οπλίσει 12.000 μαχητές της Ισλαμικής Αντίστασης μέσα στην Ιορδανία και από εκεί και μετά να κτυπήσουν, να τους εξοπλίσουμε λέει με ελαφρά και μεσαία όπλα εκτοξευτές αντιαρματικούς εκτοξευτές, ρουκέτες, εκατομμύρια σφαίρες και τόνους εκρηκτικών για να κόψουμε τους χερσαίους δρόμους που οδηγούν στο Ισραήλ. Φοβάται το χασεμιτικό βασίλειο στην Ιορδανία ότι κάτι τέτοιο μπορεί να το οδηγήσει ακόμα και στην πτώση. Λοιπόν, πάμε στις ΗΠΑ, έχουμε εξελίξεις εκεί. Ο Τραμπ χθες Δευτέρα κατέθεσε τα 175 εκατομμύρια. Δεν τα κατέθεσε ο ίδιος για να αποφύγει την κατάσχεση των περιουσιών του 3 μέρες πριν λήξει η προθεσμία που το έβαλε το δικαστήριο. Δεν τα κατέθεσε ο ίδιος, τα κατέθεσε ένας δισεκατομμυρίουχος με τον οποίο δεν έχουν μιλήσει ποτέ εντωμεταξύ. Είναι όμως Ρεπουμπλικάνος, είναι υποστηρικτής του Τραμπ, είναι ιδιοκτήτης μιας ασφαλιστικής εταιρείας. Πρόκειται λοιπόν για την ασφαλιστική εταιρεία Knight Specialty Insurance Company, η οποία ανήκει στον Αμερικανό δισεκατομμυρίουχο Don Χάνκι, υποστηρικτής του Τραμπ. Θα έλεγα ότι είναι περισσότερο μια επιχειρηματική απόφαση, αλλά τυχαίνει να είμαι και οπαδός του, δήλωσε. Αυτή είναι η δουλειά μας στην ασφαλιστική εταιρεία και είμαστε χαρούμενοι που μπορούμε να βοηθήσουμε τον πρώην πρόεδρο σε αυτή την κατάσταση, είπε ο 80χρονος Χάνκι στο ABC News. Θα έλεγα ότι είναι περισσότερο μια επιχειρηματική απόφαση, αλλά τυχαίνει να είμαι και οπαδός του. Δεν είπε τι εξασφαλίσεις έδωσε ο Τραμπ, προφανώς έδωσε εξασφαλίσεις κάποια από τα ακίνητα που έχει. Λέει ότι είναι, οι εξασφαλίσεις που πήραμε είναι α. Έχουμε τη ρευστότητα και είμαι χαρούμενος που μπορώ να την παρέχω. 175-74 εκατομμύρια πόσο. Το ανώτατο δικαστήριο της Φλόριντα χτες αποφάσισε να τεθεί σε ισχύ ένας νόμος που υποστηρίζεται από τους Ρεπουμπλικάνους και απαγορεύει τις αμβλώσεις μετά την 6η εβδομάδα. Όμως είπε ότι θα δώσουμε το δικαίωμα μάλλον να γίνει δημοψήφισμα για να αποφασίσουν οι πολίτες αν θα επιτρέπεται ή όχι η άμβλωση. Πάντως το θέμα των αμβλώσεων είναι ένα θέμα που προεκλογικά παίζει μεταξύ Ρεπουμπλικάνων και Δημοκρατικών. Οι Ρεπουμπλικάνοι είναι κατά μετά από κάποια εβδομάδα, γιατί θεωρούν ότι μετά από κάποιες εβδομάδες το έμβριο θεωρείται άνθρωπος. Τώρα αυτά δεν τα ξέρω τι να σας πω, αλλά οι Ρεπουμπλικάνοι, οι Δημοκρατικοί είναι υπέρ της άμβλωσης ανεφόρων. Πάμε στο Hunter Biden. Υπέβαλε μάτια αιτήματα
η δίωξη που αφορά τη φοροδιαφυγή να μπει στο αρχείο. Ο Ομοσπονδιακός Δικαστής στο Λος Άντζελες απέρριψε χθες Δευτέρα σειρά αιτημάτων που υπέβαλε ο Χάντερ Μπάιντεν, γιος του Τζο Μπάιντεν, για να μπει στο αρχείο ποινική δίωξη σε βάρος του για φοροδιαφυγή. Ανάμεσα στα επιχειρήματα που διατυπώνονται σε συνολικά 8 προσφυγές που απέρριψε ο δικαστής Μαρκ Σκάρση ήταν ότι οι ομοσπονδιακοί εισαγγελείς ενήργησαν εξαιτίας της πίεσης που τους ασκήθηκε από ρεπουμπλικανούς ή ότι ο 54χρονος πρώην δικηγόρος και επιχειρηματίας έχει ασυλία για την υπόθεση αφού είχε κλείσει εξοδικαστική συμφωνία. Δήλωσε αθώος για κατηγορίες για μη καταβολή αναλογούν των φόρων ύψους 1,4 εκατομμυρίων δολαρίων της φορολογητέας ύλης περίοδου 2016-2019. Προσέξτε, ενώ φέρεται παράλληλα να σπαταλούσε εκατομμύρια για να αγοράσει σκόνες, υπηρεσίες συνοδών, ξέρετε αυτές που σε χαλαρώνουν, εξωτικά αυτοκίνητα και άλλα είδη πολυτελείας. Η δίκη του αναμένεται να αρχίσει τον Ιούνιο και έχει πολιτικό χαρακτήρα, γιατί το χρησιμοποιούν οι Ρεπουμπλικάνοι, και ενώ υπάρχει μια έρευνα στη Βουλή και εις βάρος του ιδίου του Biden, του Τζο Biden. Ο Μπλίνκεν στο Παρίσι θα συναντηθεί με τον Μακρόν, τον Υπουργό Άμυνας και τον Υπουργό Εξωτερικών για θέματα που σχετίζονται και με τη Μέση Ανατολή και με την Ουκρανία, και αύριο έχουμε σύνοδο Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Ο Elon Musk φέρεται να, χωρίς να έχει δώσει μέχρι στιγμής λεφτά στον Τραμπ, το γεγονός ότι του επέτρεψε του Τραμπ να χρησιμοποιεί το Twitter, το X, θεωρεί ο Biden ότι στην ουσία σαν να το κάνει πλάτες εναντίον του. Τέλος πάντων, έχοντας εδώ και καιρό αποκηρύξει τον Τζο Μπάιντεν και τους δημοκρατικούς, ο Elon Musk δημόσια και κατηδίαν παρουσιάζει όλο και περισσότερο την προοπτική επανεκλογής του νυν Προέδρου ως επίγουσα μέχρι και υπαρξιακή απειλή για τις ΗΠΑ. Αν ξαναβγεί δηλαδή ο Μπάιντεν, είναι επίγουσα και υπαρξιακή απειλή για τις ΗΠΑ. Γράφει ο Ζάκαρη Μπάσου στο Άξιος. Η θελημένα ημί συμμετέχει ενεργά στην οργάνωση μετώπου υπέρ του Τραμπ στο X. Οποιαδήποτε χρηματική δωρεά θα είναι μόνο το κερασάκι στην τούρτα, συμπληρώνει ο Φίλιπ Μπαμπ στην Washington Post. Μεγάλο ζήτημα απασχολεί τις ΗΠΑ, διότι ο Elon Musk δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Η κυβέρνηση Biden εξετάζει το ενδεχόμενο να πουλήσει στο Ισραήλ έως και 50 νέα μαχητικά αεροσκάφη F-15, προηγμένους πυράβλους αέρος μεσαίου βελληνικούς AIM 120 και έναν αριθμό πυράβλων εδάφους αέρος, αναφέρει το Πολίτικο. Όλα αυτά γιατί κάτι ετοιμάζεται εκεί πέρα. Σύμφωνα με τη Mail Online, οι Αμερικανοί ψηφοφόροι πιστεύουν ότι ο Τραμπ θα είχε πολύ καλύτερες πιθανότητες από τον Biden. Πρώτον, να χειριστεί μια πυρηνική κρίση. Δεύτερον, να μένει ξύπνιος κατά τη διάρκεια σημαντικών συναντήσεων. Και τρίτον, να θυμάται σωστά τα ονόματα άλλων παγκοσμίων ηγετών σύμφωνα με νέα δημοσκόπηση. Gallup. Σχεδόν οι μισοί νεαροί Αμερικανοί είναι δυσαρεστημένοι με τα Bidenomics, με την οικονομία του Biden. 43% των πολιτών ηλικίας 30 με 49 ετών έχουν τώρα ανησυχήσει για την κατάσταση της οικονομίας των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τον Bloomberg, ο πρώην αρχηγός του κράτους Donald Trump μειώνει το πλεονέκτημα του Biden στην νεολαία. Το αυξανόμενο ποσοστό δυσαρέσκειας μεταξύ νέων 18 και 29 ετών είναι ένα ανησυχητικό σημάδι για τον Biden και την εκστρατεία του. Ο Biden είναι πολύ πιο επικίνδυνος για τη δημοκρατία από τον Trump, είπε ο Ρόμπερτ Κέννεντι Τζούνιορ. Και λέει, μπορώ να υποστηρίξω ότι ο πρόεδρος Biden αποτελεί πολύ μεγαλύτερη απειλή για τη δημοκρατία. Και αναφέρει ότι του κάνουν λογοκρισία και αυτό ότι είναι απειλή για τη δημοκρατία. Η New York Post λέει ότι η εισρωή λαθρομεταναστών με κακή μόρφωση είναι μια ορολογιακή βόμβα για τις ΗΠΑ. Υπάρχει και άλλη αναφορά παρακάτω, δεν έχουμε χρόνο να το... Η γραμματέας τύπου του Λευκού Οίκου, η Καρίν Ζαν-Πιέρ, συνεχίζει να απαιτεί χρήματα για την Ουκρανία, για το Κίεβο. Η Ουκρανία δεν μπορεί να αντέξει άλλες καθυστερήσεις. Είδαμε τι συμβαίνει τις τελευταίες εβδομάδες και μήνες στην Ουκρανία. Χάνουν έδαφος στο πεδίο της μάχης και θέλω να πω ότι πρέπει να περάσουμε από ένα πακέτο πρόσθετης βοήθειας στην Ουκρανία από το Κογκρέσο. Πάμε στη Ρωσία.
Χθες είπα ότι το Νταγκεστάν είναι 10 εκατομμύρια, λάθος. Κάνουμε και λάθη, παιδιά, τι να κάνουμε. Είναι 3 εκατομμύρια μόνον, αλλά είναι μια περιοχή που είναι στοχοποιημένη από τα ξένα κέντρα, από εκεί να ξεκινήσει η Νέα Τσετσενία, ας πούμε. Ό,τι και να λένε οι Ρώσοι, επανεξετάζουν την αποτελεσματικότητα των υπηρεσιών ασφαλείας στο εσωτερικό της χώρας. Και γι' αυτό σήμερα, ο Βλαντιμίρ Πούτιν μίλησε σήμερα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Υπουργείου Εσωτερικών, όπου ζήτησε να εντοπιστούν όχι μόνο οι δράσεις της τρομοκρατικής επίθεσης στη Μόσχα, αλλά και όλοι οι κρίκοι και οι αλυσίδες των συμμετεχόντων. Οι ενέργειες όλων των εποπτικών υπηρεσιών και των εμπορικών οργανισμών που ήταν υπεύθυνοι για το Κρόκους αξιολογούνται τώρα διεξοδικά. Τα πρόσφατα τραγικά γεγονότα δεν επιτρέπεται να προκαλέσουν αύξηση της ξενοφοβίας και της Ισλαμοφοβίας. Είναι απαραίτητο να επικαιροποιηθούν ριζικά οι προσεγγίσεις μεταναστευτικής πολιτικής. Όσοι σέβονται τις παραδόσεις, την ιστορία, τη γλώσσα της χώρας πρέπει να έρθουν στη Ρωσία. Αυτή πρέπει να είναι η κύρια αρχή. Η Ρωσία σίγουρα θα φτάσει στους εγκεφάλους της τρομοκρατικής επίθεσης στο Κρόκους. Είναι σημαντικό να βρούμε όλους τους κρίκους στην αλυσίδα και τους τελικούς διατάκτες της τρομοκρατικής επίθεσης. Προσπαθούν να πολεμήσουν τη Ρωσία με τρομοκρατικές επιθέσεις, αλλά αυτό είναι ένα δίκοπο μαχαίρι, είπε ο Πούτιν. Ο Ναρίσκιν, ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών Εξωτερικού, της SVR, συναντήθηκε με τον επικεφαλής της ΚΑΓΕΜΠΕ της Λευκορωσίας και είπε: προσπαθούν να μας αποσταθεροποιήσουν, θα συνεργαστούμε. Η Γερμανία θα μεταφέρει 180.000 οβίδες στην Ουκρανία στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας της Τσεχίας. Όλη η βοήθεια θα φτάσει το 1 δισεκατομμύριο. Το Κίεβο συντονίζει με τους συμμάχους πτήσεις μη επανδρωμένων αεροσκαφών για να επιτεθεί σε υποδομές στη Ρωσία. Σύμφωνα με το CNN, η ακρίβεια στις συνθήκες διασφαλίζεται με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Κάθε μη επανδρωμένο αεροσκάφος είναι εξοπλισμένο με τερματικό υπολογιστή με δορυφορικά δεδομένα και δεδομένα εδάφους. Οι πτήσεις είναι προκαθορισμένες με τους συμμάχους μας και το αεροσκάφος ακολουθεί ένα σχέδιο πτήσης που μας επιτρέπει να χτυπάμε στόχους με ακρίβεια, αναφέρεται στο άρθρο. Οι ρωσικές δυνάμεις συνέτρεψαν τελικά 6 άρματα μάχης Abrams. Η σημερινή Wall Street Journal γράφει ότι η Ρωσία χρησιμοποιεί κρυπτονομίσματα για να παρακάμψει τις κυρώσεις. Η Ουκρανία μπορεί να υποστεί πλήρη ήττα μέχρι το καλοκαίρι, αναφέρει η The Standard. Οι δυτικοί σύμμαχοι του Κιέβου συνειδητοποιούν όλο και περισσότερο ότι η Ουκρανία χάνει στη σύγκρουση με τη Ρωσία και μπορεί να υποστεί ολοκληρωτική ήττα μέχρι το καλοκαίρι. Τα μέλη του ΝΑΤΟ και οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης χρειάζονται μια συνεκτική στρατηγική αυτή τη στιγμή για να αποτρέψουν την καταστροφή στην Ουκρανία. Αλλά σήμερα η Δυτική Συμμαχία βρίσκεται σε πλήρη σύγχυση, γράφει η εφημερίδα. Η αμερικανική πολιτική έναντι της Ουκρανίας έχει πέσει στην παγίδα των εσωτερικών μαχών στο Κογκρέσο. Οι Ευρωπαίοι εταίροι όπως και η Γερμανία, η Ιταλία και η Ισπανία που λιμοκτονούν για το φυσικό αέριο επιδιώκουν κρυφά και φανερά να συνάψουν μια συμφωνία με τη Ρωσία. Δυστυχώς τα σημάδια που βλέπουμε στην Ουκρανία δείχνουν ότι είναι ήδη πολύ αργά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η μοίρα της Ουκρανίας σήμερα θα καθορίσει τις προοπτικές ασφάλειας του δυτικού κόσμου. Καταλήγει το δημοσίευμα. Και πάμε στην πολύ σημαντική επίθεση με ντρόν που έκανε σε 2 στόχους στο Ταταρστάν. Το Ταταρστάν είναι μια αυτόνομη δημοκρατία σε απόσταση 1.300 χιλιόμετρων από τα σύνορα με την Ουκρανία. Έφτασαν εκεί τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Είδα και βίντεο. Ένα κανονικό αεροσάνα, αυτά τα που έχουν οι αερολέσχες σε ένα τέτοιο μη επανδρομένο αεροσκάφος, έψε πάνω στο στόχο. Πρέπει να κουβαλούσε πάνω από 100 κιλά εκρηκτικά που είδα το στόχο. Και χτύπησε ένα από τα μεγαλύτερα διεριστήρια της Ρωσίας. Η Ρωσία λέει το σβήσαμε τη φωτιά σε 20 λεπτά. Είχαμε κάποιους τραυματίες. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μέχρι τις 24 Φεβρουαρίου του 2022, πάνω από 13.000 ξένοι μισθοφόροι πολεμούσαν στην Ουκρανία. Από αυτούς, η Μόσχα ισχυρίζεται ότι σκοτώθηκαν 5.962, με την Πολωνία να ηγείται του αριθμού με 2.960 νεκρούς. Η Ρωσία αναφέρει επίσης την παρουσία μισθοφόρων από το Κωσυφοπαίδιο, 191, από την Αλβανία 192, τη Βοσνία 207, τη ΣΥΠΑ 1.113, από αυτούς 84 Κωσοβάροι, 87 Αλβανοί
90 Βοσνιοέρτζεγροι, ναι, Ερζεγοβίνη, και 490 Αμερικανοί φέρονται να σκοτώθηκαν. Παρόμοια είναι η κατάσταση και με τον Καναδά. Χίλιοι 5 μισθοφόροι, 422 νεκροί. Μεγάλη Βρετανία 822 μισθοφόροι, 360 νεκροί. Γαλλία 356 μισθοφόροι, 147 νεκροί. Κατά πάσα πιθανότητα αυτά τα στοιχεία τα υπέκλεψαν από το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας. Αυτό λέει η διαίσθησή μου. Ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ρωσίας FSB, εσωτερικών πληροφοριών εσωτερικού, ο Αλεξάνδερ Μπόρτνικοφ, κατηγόρησε τις ΗΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο και την Ουκρανία ότι έπαιξαν ρόλο στη δημοκρατική επίθεση. Δέχεται ότι ήταν Ισλαμιστές, αλλά έπαιξαν ρόλο αυτοί. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Φάγαμε το χρόνο. Να είστε όλοι και όλοι καλά. Γεια σας.